Ντινό. Τι ρε. Έλα ρε, κάνε κανένα κολπάκι. Τι κολπάκι, μαλάκα, γιατί. Έλα ρε. Κάνε έτσι 100 ποδαράκια, μπορείς. Έτσι, εκεί στον καναπέ όπως είσαι. Καλό δεσιά. Ναι. Χαλαρά. Τι κερδίζω. Φίλε, τι να σου πω, θα βγούμε έξω το βράδυ και θα σε κερνάω μέχρι να σκάσεις. Σοβαρά. Ναι. Βάζει δύσκολα καναπέ και 100 τέτοια. 100, ναι. Προφέρω να στέλνω λίγο. Μετά να στο βίντεο. Έλα, όλα τα γράφω. Τώρα, ναι. Θα κάνω λίγο 10 έτσι στην αρχή, όπως είναι. 4 μαλάκα, πάω θεμά. Θες 100 τώρα, μα με τίποτα. 100. Μία ευκαιρία έχεις τώρα, τέλος. Τελευταία ευκαιρία. Ναι. 1, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 33, 34, 35, 36, 37, 38, 39, 40, 41, 42, 43, 56, 7, 8, 9, 10, 50, 51, 52, 53, 54, 55, 56, 57, 58, 59, 60, 61, 62, 63, 64, 65, 66, 67, 68, 69, 70, 71, 72, 73, 74, 75, 76, 77, 78, 79, 80, 81, 82, 83, 84, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 100. Και αν δεν μπορεί παραπάνω, μαλάκα την μάνα την κράτησα. Άιντε, τηλεγραφές, Ελλάδα και Κύπρο, σας αγαπώ, τους αγαπώ. Δώσε φιλιά και στο εξωτερικό. Φιλιά στο εξωτερικό, φιλιά στο εξωτερικό, στα αγαπημένα Σέρβια.